πείτε περισσότερα για το δικό σας κλουμπ. Για το δικό μας κλαμπ, ωραία. Είναι η πρώτη φορά που ερχόμαστε στο Βέλες. Είχαμε πρόσκληση από τον κύριο Μίλαν. Ωραία. Είναι γνωστή με κάποιους φίλους στην Ελλάδα και έτσι έγινε μια πρόταση να παίξουμε μαζί. Правда ти ми е Агия за направа да се натоварува над Велес, затоа што ми сме им дали покана и дал покана да дојдат да се натоварува со девојките од Велес. Για το κλαμπ το δικό μας. Η Ολύμπια είναι ένα κλαμπ από παλιά, από πολύ παλιά. Το βόλεϊ είναι τα τελευταία 10 χρόνια έχουμε το βόλεϊ. Το μπάσκετ, ξέρω εγώ, που είναι πολύ γνωστό, είχαν παίξει και στη Champions League που έχουμε στην Ευρώπη. Είναι από το 1924, είναι πολύ μεγάλο σωματείο, πολύ παλιό. Ναι. Πριν από 10 χρόνια περίπου κάναμε και το βόλεϊ, τότε ξεκίνησα στα Μεσανικής. Και από τότε αυτά τα κορίτσια είναι τα πρώτα που ξεκίνησαν στην ομάδα μας και τώρα είναι κορίτσια μεγάλα. Ήταν μικρούλια και τώρα έχουμε πλέον την ομάδα. Отворен во Косовка во различни видови, но пред 10 години точно бил отворен овој клуб за одбојка. И сега е новата генерација, првата генерација, најмалата, што ги училе кога биле помали до сега. Како се чувствуваат што за наши гости денес и што очекуваат од преварите? Почнуваат да маски, ти νομίζετε θα γίνει στο Game? Μας αρέσει πάρα πολύ το περιβαλλοντικό, γιατί θα παίξουμε με άλλες ομάδες. Που δεν έχουν ξαναπαίξει μαζί. Και αυτό μας κεντρίζει το ενδιαφέρον, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και με άλλες ομάδες εκτός της χώρας. Ο σκοπός μας δεν είναι να κατακτήσουμε πρώτη θέση, τη δεύτερη, δεν είναι κάποιος σκοπός αυτός. Ο σκοπός μας είναι να ανταλλάξουμε αθλητικά τον πολιτισμό μας και να χαρούμε περισσότερο το παιχνίδι.